Το 1940 ο Χίτλερ θέλει να υποτάξει τη Βρετανία, αλλά μία απόβαση είναι αδύνατη. Ο μόνος τρόπος για να τη γονατίσει είναι να τη στερήσει το θαλάσσιο εμπόριο, στο οποίο βασίζεται η επιβίωσή της. Το μεγάλο στρατηγικό όπλο των Γερμανών είναι η δύναμη των U-boats, των υποβρυχίων του γερμανικού ναυτικού. Διαθέτοντας πολύ μικρότερο στόλο και μη μπορώντας να την αντιμετωπίσουν με πλοία επιφανείας, τα γερμανικά U-boats θα παίξουν καθοριστικό ρόλο, προκαλώντας μεγάλες απώλειες στα εμπορικά κονβόι που φτάνουν από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Στην νευραλγική θέση του διοικητή της δύναμης των υποβρυχίων βρίσκεται ο Καρλ Ντένιτς. Μετά από λίγα χρόνια πρόκειται να γίνει ο τελευταίος ηγέτης της ναζιστικής Γερμανίας. Από το 1910 ο Καρλ Ντένιτς υπηρετεί στο αυτοκρατορικό ναυτικό. Στο ξεκίνημα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου υπηρετεί στο ελαφρύ καταδρομικό Μπρεσλάου στη Μεσόγειο θάλασσα. Το πλοίο πρόκειται να απολυθεί στο Οθωμανικό πολεμικό ναυτικό, όπου και θα λάβει την ονομασία Middle. Ο Ντένιτς ζητάει να μετατεθεί στα υποβρύχια και το αίτημά του γίνεται δεκτό. Από τον Ιούλιο του 1918 υπηρετεί στο U-Boat 68 που επιχειρεί στη Μεσόγειο. Μετά από τεχνικά προβλήματα, το υποβρύχιο αναγκάζεται να αναδυθεί και ο ίδιος συλλαμβάνεται από τους Βρετανούς. Θα περάσουν 2 χρόνια για να μπορέσει να επιστρέψει στη Γερμανία. Ο Ντένιτς ήταν αναβιωτής της ιδέας του Χέρμαν Μπάουερ, που ήθελε να συγκεντρώνονται πολλά υποβρύχια σε μια ομάδα και να κυνηγούν όλοι μαζί, σχηματίζοντας αγέλες. Έτσι θα μπορούσαν να καταβάλουν τα συνοδευτικά πλοία το κονβόι. Η τακτική αυτή, που ονομάζεται Wolfpack ή αγέλη λύκων, χρησιμοποιείται ευρέως στον Ατλαντικό. Κάτι τέτοιο δεν μπορούσε να γίνει μέχρι τώρα. Όμως πλέον οι Γερμανοί διαθέτουν την τεχνολογία στους ασυρμάτους και το κυριότερο, τη μηχανή κρυπτογράφησης Enigma, η οποία διασφαλίζει τις επικοινωνίες μεταξύ των υποβρυχίων, κρυπτογραφώντας τα μηνύματα. Το 1939 είχε εκφράσει την άποψη ότι θα μπορούσε να κερδίσει τον πόλεμο αν έχει στη διάθεσή του 300 υποβρύχια. Όμως το εξοπλιστικό πρόγραμμα της ναζιστικής Γερμανίας είχε ρίξει το βάρος του στο πεζικό και την αεροπορία. Από το 1933 μέχρι το 1936, μόλις το 13% του συνολικού αμυντικού προϋπολογισμού αφορούσε το ναυτικό. Το 1935 είχαν ναυπηγηθεί 14 υποβρύχια και την επόμενη χρονιά 21. Το 1939, το έτος που ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος, ναυπηγήθηκαν μόλις 18 U-boats. 2 ημέρες μετά την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου, στις 3 Σεπτεμβρίου, η Βρετανία κηρύσσει το πόλεμο στη Γερμανία. Εκείνη την Κυριακή ο Ντένιτς βρίσκεται σε ένα συνέδριο στο Wilhelmshaven. Μόλις ενημερώνεται, βγαίνει από την αίθουσα τρέχοντας, λέγοντας ξανά και ξανά «Θεέ μου, πάλι πόλεμος με την Αγγλία». Σύντομα βρίσκεται μπροστά στους αξιωματικούς του και τώρα πολύ πιο ψύχρεμος τους ανακοινώνει «Γνωρίζουμε καλά τον εχθρό. Σήμερα διαθέτουμε τα όπλα και την ηγεσία που μπορεί να τον αντιμετωπίσει. Ο πόλεμος θα κρατήσει για πολύ καιρό, αλλά αν ο καθένας κάνει το καθήκον του, στο τέλος θα νικήσουμε». Ο Ντένιτς είχε ζητήσει 300 υποβρύχια. Στη διάθεσή του έχει 57. Από αυτά μόλις τα 27 μπορούν να φτάσουν στον Ατλαντικό από τις βάσεις τους. Αν και δεν είχε τις καλύτερες σχέσεις με τον αρχηγό του ναυτικού, Erich Raeder, εκείνος του παραχωρεί μεγάλη ελευθερία στο πώς θα επιχειρεί. Από το Σεπτέμβριο έως το Δεκέμβριο του 1939, τα γερμανικά υποβρύχια επιτυχάνουν να βυθίσουν 221 πλοία, με απώλειες μόλις 9 U-boats. Το 1940 και στις αρχές του 1941, ο στόλος των U-boats έχει μεγάλες επιτυχίες.
όλα αυτά, ο αριθμός των υποβρυχίων είναι πολύ μικρότερος από αυτόν που απαιτείται, ενώ την ίδια ώρα υπάρχουν μεγάλα προβλήματα με τις τορπίλες. Πολλές από αυτές δεν ενεργοποιούνται κατά την επαφή τους με το στόχο. Ο Ντένιτς εμπλέκεται στις καθημερινές επιχειρήσεις των υποβρυχίων και σε όλες τις σημαντικές επιχειρησιακές αποφάσεις, ενώ συναντά τους κυβερνήτες για να χτίσει καλές σχέσεις μαζί τους. Το 1943 παίρνει τη θέση του Έρικ Ρέντα ως αρχηγός του ναυτικού και προάγεται σε μέγας ναύαρχος. Ο Ντένιτς δεν είχε ιδιαίτερες επαφές με τον Χίτλερ πριν αναλάβει διοικητής του ναυτικού. Τώρα οι δύο άντρες αρχίζουν να συναντιούνται 2 φορές το μήνα. Αν και ο Ντένιτς έγινε μέλος του ναζιστικού κόμματος μόλις το 1944, ο Χίτλερ εκτιμούσε ιδιαιτέρως το πρόγραμμα ναζιστικής καθοδήγησης για τους Γερμανούς ναυτικούς, καθώς και τη σιγουριά του Ντένιτς ότι τα υποβρύχια του πρόκειται να γονατίσουν τη Βρετανία. Μετά από τον Ιούλιο του 1944, ο Χίτλερ αρχίζει να εκτιμά τον Ντένιτς ακόμα περισσότερο, μαθαίνοντας ότι κανένας αξιωματικός του ναυτικού δεν είχε λάβει μέρος στην προσπάθεια δολοφονίας του, την οποία είχαν οργανώσει υψηλόβαθμοι αξιωματικοί του στρατού. Όσο και αν τα πράγματα είχαν αρχίσει να δυσκολεύουν για τη Γερμανία, ο Ντένιτς έμεινε πιστός στο Χίτλερ. Οι δύο άντρες άρχισαν να έχουν όλο και πιο συχνές συναντήσεις τους τελευταίους μήνες του πολέμου και το διάστημα που ο Χίτλερ ήταν απομονωμένος στο καταφύγιό του στο Βερολίνο. Την παραμονή της επίθεσης των Σοβιετικών στο Βερολίνο, ο Ντένιτς διατάζει χιλιάδες άνδρες του ναυτικού να πάρουν τα όπλα τους και να βοηθήσουν στην υπεράσπιση της πόλης. Κατά τη διάρκεια της μάχης του Ατλαντικού, βυθίστηκαν περισσότερα από 3.500 συμμαχικά πλοία, ενώ το γερμανικό ναυτικό έχασε 784 υποβρύχια. Το προσωπικό δράμα του Ντένιτς είναι η απώλεια των 2 του γιών. Και οι 2 είχαν χάσει τη ζωή τους υπηρετώντας το ναυτικό. Ο Χίτλερ είχε εκδώσει μια οδηγία σύμφωνα με την οποία όταν κάποιος ανώτερος αξιωματικός έχανε ένα γιο σε μάχη και είχε και άλλους γιους να υπηρετούν, τότε εκείνοι μπορούσαν να αποσυρθούν από τον πόλεμο και να επιστρέψουν στην πολιτική ζωή. Μετά την απώλεια του Πίτα, είχε απαγορευτεί στον αδερφό του Κλάους να έχει οποιαδήποτε ανάμειξη σε μάχη. Ο Κλάους εγκαταλείπει το ναυτικό για να σπουδάσει ιατρική. Επιστρέφει στη θάλασσα στις 13 Μαΐου 1944 και επίθει τους φίλους του να τον αφήσουν να πάει για μια επιδρομή στο Σέλσεϊ με το ταχυσκάφος S-141. Εκείνη την ημέρα θα τους βυθίσει ένα γαλλικό αντιτορπιλικό. Σύμφωνα με ένα μυστικό διάταγμα του 1941, ο διοικητής της Luftwaffe, Hermann Göring, επρόκειτο να αναλάβει ως αρχηγός του Ράιχ μετά το θάνατο του Χίτλερ. Στις 23 Απριλίου 1945, ο Γκέρινγκ τηλεγραφεί στον Χίτλερ και τον ρωτάει αν είναι σε θέση να κυβερνήσει, γράφοντας πως αν δεν πάρει απάντηση μέσα σε 2 ώρες, θα υποθέσει την ανικανότητά του και θα αναλάβει ο ίδιος την αρχηγία του Ράιχ. Ο Χίτλερ κηρύσσει τον Γκέρινγκ προδότη, τον διαγράφει από το ναζιστικό κόμμα και διατάσσει τη σύλληψή του. Με τον κόκκινο στρατό να βρίσκεται μερικά τετράγωνα μακριά από το καταφύγιο, ο Χίτλερ υπαγορεύει την τελευταία του διαθήκη. Σε αυτό το έγγραφο ορίζει τον Ντένιτς αρχηγό του κράτους, διοικητή των ενόπλων δυνάμεων και πρόεδρο του Ράιχ, ενώ ο Γιώζεφ Γκέμπελς πρόκειται να γίνει ο νέος καγκελάριος. Την επομένη ο Χίτλερ και η Εύα Μπράουν αυτοκτονούν. Μία ημέρα μετά αυτοκτονεί και ο Γκέμπελς μαζί με την οικογένειά του. Ο Ντένιτς έχει πλέον την απόλυτη εξουσία στη Γερμανία. Όμως η ταχεία κατάρρευση της Γερμανίας δεν του επιτρέπει να αποκτήσει και τον πλήρη έλεγχο. Οι Γερμανοί διοικητές που δεν είχαν πίστη στον ίδιο αρχίζουν να παραδίνονται ο ένας μετά τον άλλον στο δυτικό μέτωπο.
Ο Ντένιτς εξεπλάγει όταν έμαθε ότι πρόκειται να διαδεχθεί τον Χίτλερ και δεν ήταν ο μόνος. Όταν έμαθε το γεγονός, ο Obergruppenführer Waffen-SS Felix Steiner είπε «Ποιος είναι αυτός ο κύριος Ντένιτς?» Haben Sie erklärt, ich habe vom Führer nie einen Befehl erhalten, der gegen die Kampfsittlichkeit verstößt. Ja, ich habe nie einen solchen Befehl bekommen. Und wir haben auch nie danach gehandelt. Er hat einmal gefragt, nicht wahr? Am 14. Mai 1942 war der Großadmiral Raeder und ich bei ihm. ja, Und da hat er die Frage gestellt, ob man gegen die Besatzung der Schiffe nicht vorgehen könnte. Und darauf habe ich geantwortet, dass wir für eine anständige Truppe nicht tragbar. dass man auf Rettungsboote schießt. Eben, kam nicht in Frage für uns. Aber er hat sie danach gefragt. Er hat gefragt und ich habe abgelehnt. Αργότερα ο Ντένιτς ισχυρίστηκε ότι ο Χίτλερ πήρε αυτή την απόφαση επειδή πίστευε πως μόνο ένας λογικός άνθρωπος με τη φήμη του έντιμου ναυτικού θα μπορούσε να φέρει στη Γερμανία μία ειρήνη με αξιοπρεπείς όρους. Προσπάθησε να συνάψει ειρήνη με τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Μεγάλη Βρετανία. Όμως, ο Αμερικανός στρατηγός Dwight Eisenhower και ο Βρετανός στρατάρχης Bernard Montgomery απορρίπτουν την πρότασή του και απαιτούν ανεφόρον παράδοση όλων των γερμανικών δυνάμεων. Σε αντίθετη περίπτωση, απειλούν να συνεχίσουν τις αεροπορικές επιδρομές και να κλείσουν τα σύνορα σε όσους διαφεύγουν από τα ανατολικά, αν δεν υπογραφεί η παράδοση μέχρι τις 7 Μαΐου. Ο Ντένιτς εξουσιοδοτεί τον στρατηγό Alfred Jodl να υπογράψει το κείμενο της παράδοσης στις 7 Μαΐου στις 2:41 το μεσημέρι. 16 ημέρες μετά, ο Ντένιτς συλλαμβάνεται από τους συμμάχους. Μετά τη σύλληψή του, δήλωσε στους Αμερικανούς πως αμέσως μόλις ανέλαβε την εξουσία, κίνησε διαδικασίες για την παράδοση της Γερμανίας. Στην πραγματικότητα όμως, προσπάθησε να συνεχίσει τον πόλεμο όσο περισσότερο μπορούσε, ενώ είχε διατάξει το στρατό να αφήνει πίσω του καμένη γη. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και μοιραστείτε το με κάποιον που μπορεί να το βρει ενδιαφέρον. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι. Έτσι βοηθάτε το κανάλι να μεγαλώσει και εσείς δεν χάνετε κανένα επεισόδιο. Αν και είχε δηλώσει φανατικός υποστηρικτής του Χίτλερ, υποστήριξε ότι ενεργούσε σαν επαγγελματίας στρατιωτικός και αν και είχε γνώση για τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, δεν γνώριζε για τα εγκλήματα πολέμου. Maxwell 5, Sie wussten, dass es KZs gab. Geantwortet, ja, das habe ich nie geleugnet. Ja. Das leugnen Sie auch heute nicht. Nein. Würden Sie sagen, das war eine Schattenseite Hitlers? Das ist die Frage. Dinge, die man nicht von vornherein in ihrer ganzen Bedeutung erkennen konnte. Zumal wir von den Zuständen in den KZs ja überhaupt nichts wussten. Μετά τις δίκες της Νιρεμβέργης, πολλοί Γερμανοί αξιωματικοί καταδικάζονται σε θάνατο. Ο Ντένιτς καταδικάζεται σε 10 χρόνια φυλακή. Κατά τη διάρκεια της φυλάκισής του, υποστηρίζει ότι δεν έχει διαπράξει κανένα αδίκημα. Απελευθερώθηκε το 1956 και αποσύρθηκε σε ένα μικρό χωριό στη Βόρεια Γερμανία. Αν και ο Ρέντα τον περιέγραψε ως χαρακτηριστικό δείγμα ναζιστή και επιβεβαιωμένα αντιεβραίο, ο ίδιος υποστήριξε πως ό,τι έπραξε ήταν στα πλαίσια του καθήκοντος απέναντι στην πατρίδα του. Πέθανε το 1980 σε ηλικία 89 ετών. Ήταν ο τελευταίος Γερμανός αξιωματικός που είχε λάβει το βαθμό του Großadmiral.